Όσο κι αν η ψηφιοποίηση των πάντων εξελίσσεται, κάποια πράγματα συνεχίζουν να μένουν στην πατροπαράδοτη εκδοχή τους. Βέβαια, υπάρχουν και περιπτώσεις που παντρεύουν το φυσικό με το ψηφιακό έτσι ώστε να ευκολύνουν λιγάκι παραπάνω την καθημερινότητά μας. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε Unboxholics και αυτός είναι ο HP DeskJet Ink Advantage 3785, ο μικρότερος all-in-one εκτυπωτής του κόσμου. Το all-in-one σημαίνει πως η συσκευή εκτυπώνει, αντιγράφει και σαρώνει. Το μεγάλο ατού του εν λόγω εκτυπωτή, εκτός από το πολύ compact ύφος του, είναι η αμεσότητα και η ασύρματη χρήση με συσκευές όπως smartphone, καθώς και η τιμή του, μιας και κοστίζει μόλις 79 ευρώ. Στο κουτί αγοράς υπάρχει το απλού τύπου καλώδιο φόρτισης, ένα USB καλώδιο για τη σύνδεση με τον υπολογιστή, έστω για το πρώτο setup, ένα CD για την εγκατάσταση των drivers και του ειδικού software, manuals και γρήγορη οδηγή γραμμένη σε πολύ απλή και κατανοητή γλώσσα, καθώς και τα δύο μικρά δοχεία μελανιών. Ένα για τα χρώματα και ένα για το μαύρο. Τα μελάνια είναι φθηνά και διαρκούν αρκετά, πράγμα που για εμένα είναι ένας εκ των βασικότερων παραγόντων για την αγορά ενός εκτυπωτή. Ο νέος εκτυπωτής της HP είναι πράγματι χαρακτηριστικά μικρός και κομψός και νομίζω ότι δεν θα σας δυσκολέψει να το έχετε σε οποιοδήποτε ράφι ή γραφείο. Σχεδιαστικά ακολουθεί λιτή γραμμή με καμπύλες και αν είδα καλά βγαίνει και σε διάφορες αποχρώσεις εκτός από αυτή DCL που έχω μπροστά μου. Στα αριστερά υπάρχει το power button, ενώ από την απέναντι πλευρά βρίσκω μια LCD οθόνη καθώς και τα διάφορα πλήκτρα εντολών και λειτουργιών. Η τροφοδοσία με ρεύμα γίνεται στο πίσω μέρος, όπως επίσης και η σύνδεση με το καλώδιο USB. Τα διάφορα είδη χαρτιών τοποθετούνται στο πάνω μέρος αφού τραβηχτεί η στηρικτική βάση. Το κάτω μέρος του εκτυπωτή επεκτείνεται έτσι ώστε να φιλοξενήσει και να κρατήσει στη θέση τους τα ήδη εκτυπωμένα φύλλα. Η αλλαγή των μελανιών πραγματοποιείται με ευκολία ανοίγοντας, αφότου έχει ενεργοποιηθεί ο εκτυπωτής, το καπάκι στο κέντρο. Ένας έντονος κλικ ήχος βεβαιώνει ότι τα μελάνια έχουν κάτσει σωστά στις θέσεις τους. Το μεγάλο selling point του νέου DeskJet 3785 είναι η αμεσότητα της ασύρματης Wi-Fi χρήσης μέσω υπολογιστή, αλλά κυρίως μέσω φορητής συσκευής όπως ένα smartphone ή ένα tablet. Τόσο στο iOS όσο και στο Android κατεβάζετε την ειδική εφαρμογή και μέσω αυτής μπορείτε να κάνετε τα πάντα από το κινητό σας. Μπορείτε να στείλετε απευθείας προς εκτύπωση τις φωτογραφίες του άλμπουμ σας, ρυθμίζοντας την ποιότητα, το μέγεθος της εκτύπωσης ανάλογα με το φύλλο, καθώς και το μέρος της φωτογραφίας που θέλετε να εκτυπωθεί μέσω της crop λειτουργίας. Στα της σάρωσης τώρα η συσκευή κάνει χρήση της scroll feed τεχνολογίας. Αυτή λειτουργεί ως εξής: ακουμπάτε την εσοχή με το έγγραφο που θέλετε να σκανάρετε και αυτόματα το μηχάνημα θα τραβήξει το χαρτί, θα κάνει μερικά δευτερόλεπτα μέχρι να το διαβάσει και έπειτα θα σας το δώσει σε ψηφιακή μορφή, είτε στο PC είτε στο κινητό σας. Με παρόμοιο τρόπο λειτουργεί και η φωτοτυπία. Επιλέγετε το πλήθος και το χρώμα των αντιγραφών και ακουμπάτε το προς αντιγραφή έγγραφο στην εσοχή. Όσον αφορά την ποιότητα της σάρωσης, δεδομένου ότι έχουμε να κάνουμε με 600 dpi στην ανάλυση, τη βρήκα πολύ καλή, ειδικά σε έγγραφα. Επιπροσθέτως, το app δίνει την επιλογή να φωτογραφίσετε ένα έγγραφο, να επιλέξετε τα όρια που θέλετε να κρατήσει και να το στείλετε είτε προς εκτύπωση είτε να το αποθηκεύσετε για χρήση στο email κτλ. Γενικότερα, η αμεσότητα και το γεγονός ότι όλα μπορούν να γίνουν και μέσω του smartphone μου, εμένα με κέρδισε. Το πολυμηχάνημα της HP χρησιμοποιεί την τεχνολογία θερμικής εκτύπωσης και μπορεί να εκτυπώσει 8 ασπρόμαυρες σελίδες σε ένα λεπτό ή 5,5 έκχρωμες σελίδες στο ίδιο χρόνο. Μου άρεσε επίσης το γεγονός ότι έχουμε να κάνουμε με χαμηλού θορύβου λειτουργία που δεν ξεσηκώνει τον κόσμο κατά την εκτύπωση, όπως συμβαίνει σε άλλους εκτυπωτές. Η βελτιστοποιημένη ανάλυση σε μια έχρωμη εκτύπωση μπορεί να φτάσει τα 4.800 επί 1.200 dpi, που σημαίνει ότι αν έχετε ένα καλό φωτογραφικό χαρτί, τα αποτελέσματα μπορεί να είναι εντυπωσιακά. Η εταιρεία για να δοκιμάσω μου έστειλε τα νέα social media snapshot, τα οποία είναι πρακτικά αυτοκόλλητα με καλή επιφάνεια. Οι εκτυπώσεις πάνω σε αυτά τα snapshots, όπως βλέπετε, είναι όμορφες, αρκετά πιστές στην πραγματική φωτογραφία όσον αφορά τη χρωματική παλέτα και λεπτομερείς. Ο νέος DeskJet εκτυπωτής της HP είναι ήδη διαθέσιμος στην ελληνική αγορά και κατά την άποψή μου αποτελεί μια καλή λύση για αυτούς που ψάχνουν αμεσότητα, ασύρματη λειτουργία και καλή ποιότητα στις εκτυπώσεις τους. Ειδικά για οικιακή χρήση είναι μια πολύ καλή περίπτωση. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.